Αγαπητέ Πρόεδρε του Μουσείου Μίκης Θεοδωράκη Ζάτουνας, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, η πρότασή σας για την ανακήρυξή μου ως επίτιμου μέλους του Μουσείου αποτελεί τιμή για την Κεντρική Επιτροπή του Κόμματος για όλο το ΚΚΕ που φέτος συμπληρώνει 105 χρόνια από την ίδρυσή του. Ερχόμαστε από πολύ μακριά και πηγαίνουμε πολύ μακριά και σε αυτό το δρόμο σύντροφος είναι ο Μίκης Θεοδωράκης για τον οποίο το μεγάλο μέγεθος της ζωής του ήταν όταν βρέθηκε κάτω από τις σημαίες του ΚΚΕ. Αυτό κράτησε ως απόσταγμα της ζωής και του έργου του. Στο ιδιαίτερη σημασία υψηλή αισθητική, πολύτιμης ιστορικής προσφοράς μουσείο υπάρχουν τα τεκμήρια ανεκτίνει τα κοιμήλια των λαϊκών αγώνων των δέκα συν ένα κύκλων τραγουδιών με τον τίτλο Αρκαδίες που ο Μίκης συνέθεσε στο σπίτι με τα κόκκινα παράθυρα πολύ κοντά στο μουσείο όπου τον είχε εξορίσει η Χούντα τον Αύγουστο του 1968 ως τον Οκτώβριο του 1969. Οι δεσμότες του πίστευαν ότι έτσι θα φημώσουν τη φωνή του ότι θα βρει τείχος απροσπέλαστο στον τοπικό πληθυσμό που αριθμούσε όλες και όλες 20 οικογένειες και είχε υποτίθεται αντικομονιστικά αισθήματα. Ο Μίκης αντιπαλεύοντας και τότε όπως και σε όλη του τη ζωή την μυρολατρεία, το συμβιβασμό, την ιτοπάθεια, δεν γινόταν να περιοριστεί, να σταματήσει να ζει, να ονειρεύεται, να παλεύει στο έργο του και την προσωπικότητά του δεν μπορούσαν να αντισταθούν ούτε οι δεσμοφύλακές του και η Ζάτουνα έγινε ένας ακόμα βράχος από όπου σάλπισε το τραγούδι του που κατάφερε με μεγάλη φαντασία να διώξει έξω το τραγούδι του που έφερνε την ανάταση σε κάθε τίμιο άνθρωπο, σε όλη την οικουμένη. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, αφού σας ευχαριστήσω και πάλι εκ μέρους της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ επιτρέψτε μου να κλείσω το μήνυμα αυτό με τα τελευταία λόγια μηνύματος του Νίκη από τη Ζάτουνα που μεταδόθηκε τότε από το ραδιοφωνικό σταθμό της Μόσχας και σώζεται στο αρχείο μας, στο αρχείο του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος από τον ανελαίητο αγώνα ως την τελική νίκη. Και ας μην ξεχνάμε ποτέ ότι η λευτεριά δεν χαρίζεται. Η λευτεριά κερδίζεται. Για χαρά.